Κάποτε ένας παλιός συνάδελφος που δεν υπάρχει πια στη ζωή, δείχνοντάς του μια φωτογραφία από τα κορίτσια μου, μου είχε πει, Έλενα, να κάνεις κι άλλα παιδιά. Γιατί κάνετε όμορφα παιδιά. Και αυτό έχει ανάγκη ο κόσμος. Το τολμήσαμε και σήμερα νιώθω πιο ευτυχισμένη και πιο γεμάτη από ποτέ. Μικρή μου Δάφνη, είσαι τόσο μικρούλα και όμως η χαρά που μας έφερες είναι πελώρια. Όταν μάθαμε ότι θα αποκτήσουμε και τρίτο μωρό, πραγματικά μείναμε έκπληκτοι. Όταν τελικά την είδα να εμφανίζεται μπροστά μου, αυτό που ένιωσα ήταν ότι ένας κύκλος έκλεισε. Έλενα, Μυρτώ, Αλίκη και Δάφνη, οι γυναίκες της ζωής μου. Και του μονογενού Υιού και του Αγίου Σου Πνεύματος, επιτίθιμη την χείρα μου, επί την δούλην σου. Το όνομα της. Εδώ. Το όνομα δυνατά. Δάφνη. Δάφνη. Την καταξιωθήσα καταφυγήν, επί το Άγιον όνομά σου και υπό την σκέπη των πτερήγων σου. Αποτάσσε του σατανά και πάση τη έργη αυτού και πάση τη λατρεία αυτού και πάση τη αγγέλη αυτού και πάση τη πομπή αυτού. Αποτάσσω με. Απετάξω το σατανά. Απεταξάμι. Απετάξω το σατανά. Απεταξάμι. Απετάξω το σατανά. Απεταξάμι. Και έμφυσον και έμπτυσον αυτό. Φύσηξε. Τρεις φορές. Συντάσσε το Χριστό. Συντάσσομαι. Συντάσσε το Χριστό. Συντάσσομαι. Συνετάξω το Χριστό. Συνεταξάμιν. Συνετάξω το Χριστό. Συνεταξάμιν. Συνετάξω το Χριστό. Συνεταξάμιν. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτό ως Βασιλεί και Θεό. Ελάτε πάρτε. Πιστεύω εις ένα Θεό, Πατέρα παντοχωρητικού, ουρανού και γης, ορατώνται πάντα και αοράτων. Και εις ένα Κύριον Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα, προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ούβι υφέντα, ομοούσιον το Πατρί, Θεού τα πάντα. Στην πλάτη εδώ. Μη φοβάστε. Ναι, κοιτάξτε. Από κάτω.
Λοιπόν, βαφτίζεται η Δήμη του Θεού Δάχου, εις το όνομα του Πατρός. Κάτσε λιγάκι, πάρτε τον εδώ πάνω να σας θυμάμαι. Και του Υιού. Και του Αγίου Πνεύματος. Τώρα σε αρέσει. Συγγνώμη, τα μάτια. Μακάριον απέτησανε ανομίε και όν επεκαλύφθησανε αμαρτίε. Μακάριον απέτησανε ανομίε. Να συναντήσεις τη ζεστασιά και τη χαρά που έφερε στη δική μας ζωή. Τον αδελφό μου Γρηγόρη που τον αγαπώ και τον λατρεύω και στην αγαπητή μου Ελένη, αυτό το παιδάκι να τους ενώσει ακόμη περισσότερο, να έχει πάντα υγεία και τους λατρεύουμε. Εύχομαι να ζήσει, να σπουδάσει, να κάνει και εκείνη εγγόνια. Μικρή μου Δάφνη, αν μπορούσε κανείς να περιγράψει με λόγια τα συναισθήματα για τον ερχομό σου, θα χανόταν η μαγεία του να γίνεσαι μαμά και μπαμπάς. Ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας η ζωή να σταθεί γενναιόδορη μαζί σου. Θα σε αγαπάμε πάντα. This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn up and on the mountainside. High. If we should die tonight, we should all die together.
raise a glass of wine for the last time. Cold enough for the road. Prepare as we will. Πάντα ονειρευόμουν μια οικογένεια σαν αυτή με πολλά αδέρφια. Για σήμερα το όνειρό μου έχει γίνει πραγματικότητα με τη βάφτιση της μικρής μας αδερφής Δάφνης. Όταν έμαθα ότι η μαμά ήταν έγκυος, χάρηκα πάρα πολύ επειδή θα ερχόταν ένα νέο μέλος στην οικογένεια. Αλλά βέβαια θα μειωνόταν λίγο η κληρονομιά που θα είχα στο μέλλον, αλλά δεν πειράζει, είναι τόσο γλυκιά. Η ευχή είναι ό,τι δίνει ο κάθε παππούς στην εγγονή του. Εύχομαι να ζήσει, να είναι υγεία, να σπουδάσει, να κάνει και εκείνη εγγόνια. Να είναι γερή, να σπουδάσει, να μεγαλώσει, να γεράσει. Δάφνη, όταν θα μεγαλώσεις και θα ακούσεις αυτή την ευχή, να ξέρεις ότι σήμερα εμείς περάσαμε πολύ ωραία εδώ που βαφτίστηκες, να έχεις πάντα τη δόξα της Δάφνης. Για όλη σου τη ζωή, να είσαι πάντα δαφνοστεφανωμένη από την Ελένη και τη Σωτήρη. Εγώ έχω να πω στη Δάφνη ότι όταν μάθαμε ότι θα έρθει στον κόσμο, χαρήκαμε πάρα πολύ και έχουμε την τύχη, επειδή είμαστε ακριβώς δίπλα, να τη χαιρόμαστε και να μας γεμίζει χαρά με αυτό το χαμόγελο που έχει το φοβερό, χωρίς να αλλάξουμε ούτε μία πάνα. Δαφνούλα μου, είμαι η Νονά σου και σε αγαπώ πάρα πολύ να ζήσεις. Και σου εύχομαι να πάνε όλα καλά. Χάρηκα πάρα πολύ που σε βάπτισα και είσαι πάρα πολύ γλυκιά και όμορφη. Και σου εύχομαι στο μέλλον να μεγαλώσεις, να είσαι δυνατή, να κάνεις ό,τι θέλεις. Θα έχεις ανθρώπους που σε αγαπάνε και εγώ σε αγαπάω πάρα πολύ. Δαφνούλα μου γλυκιά, είμαι η Νονά νούμερο 2, όπως θα θυμάσαι πολύ καλά. Από την πρώτη στιγμή που γεννήθηκε, σε πήρε στα χέρια μου από τα πρώτα δευτερόλεπτα και έχω απαθανατήσει τις πρώτες σου στιγμές. Σήμερα δυστυχώς δεν κατάφερα να το κάνω, γιατί ανέλαβε το Κοιμήλιο GR αυτό το ρόλο. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω να τα πήγαν καλά. Σου εύχομαι λοιπόν να είσαι ευτυχισμένη σε όλη σου τη ζωή, να είσαι αυτόνομη, ανεξάρτητη, γερή και δυνατή και να κάνεις ό,τι θέλεις τη μάνα σου και τον πατέρα σου, άντε και τις αδερφές σου. Εμένα και εμένα, γλυκάκι μου. Και επίσης και την Ανά νούμερο 1. Αυτή να την κάνεις ό,τι θέλεις, εννοείται. Φιλάκια πολλά, σ' αγαπούμε. Αγαπητή Δάφνη, εύχομαι η ζωή σου να είναι φωτισμένη όπως η σημερινή ηλιόλου στη μέρα που ήρθαμε εδώ για να σε βαφτίσουμε. Έχεις την τύχη να μεγαλώσεις μέσα σε μια οικογένεια που αποτελείται από δύο υπέροχους γονείς που είμαι σίγουρος ότι θα δώσουν το καλύτερο για σένα, αλλά και δύο υπέροχες αδελφούλες, οι οποίες ήδη σε αγαπάνε και σε φροντίζουν, κάτι που εσύ δεν θα το θυμάσαι, σαν να ήταν δικό τους παιδί. Σου εύχομαι πραγματικά να είσαι λαμπερή, φωτισμένη για όλη σου τη ζωή, με πάρα πολύ τύχη. Τι να πω για την Μπέμπα που ήρθε στη ζωή μας έτσι ξαφνικά, την έχει αλλάξει. Νιώθω ευλογημένη που την προσέχω, την ταΐζω, την αλλάζω, παίζω μαζί της. Την έχω σαν ψυχοπαίδη. Την Πέμπα δεν την περιμέναμε, αλλά είναι ένα πολύ γλυκό μωρό και εύχομαι να είναι γερή και να μεγαλώσει με πολύ αγάπη. Εγώ βασικά τα είπαν όλα, δεν έχω να πω κάτι, να προσθέσω κάτι παραπάνω. Να είσαι ευτυχισμένη, να ζεις την κάθε στιγμή όπως εσύ τη θέλεις και να μεγαλώσεις με αγάπη, αυτό. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο.